Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο μπορείτε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους και λίγο παρακάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ένα καρμικό γεγονός σε φέρνει κοντά στη δικαίωση. Και φυσικά εννοείται ότι δεν θα το περιορίσουμε μόνο στα αισθηματικά. Μπορεί να έχετε αδικηθεί για 1000 λόγους. Είτε από οικονομικά, εννοώ οικογενειακά, κληρονομικά και τέτοια. Είτε από κάποιο φίλο, κάποια φίλη, αλλά φυσικά και από κάποιον σύντροφο. Οπότε επιλέγετε φούξια φτεράκι, μαύρο φτεράκι και γαλάζιο φτεράκι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλοι καλά και να δούμε πάρα πολύ ωραία πράγματα εδώ. Να έρθει πραγματικά η δικαίωση για ό,τι κι αν αφορά στη ζωή του καθενός από εσάς. Μάλιστα, ναι, τι θέλετε, τη δικαίωση. Κοιτάξτε τι όμορφα που απεικονίζεται εδώ, στη συγκεκριμένη ταρό που είναι με τις γοργόνες, η βασίλισσα σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Πέρα όμως από αυτό, γιατί αλίμονο όσοι και όσες παρακολουθείτε αυτό το βίντεο να ανήκετε στο ζώδιο του Ζυγού, να πούμε ότι είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της εντιμότητας, της ειλικρίνειας, της ηθικής, της δικαιοσύνης, έτσι, έχει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά. Το συναίσθημα το αφήνει στην άκρη και αυτό που επιθυμεί πάρα πολύ, ανεξαρτήτως αν θα πονέσει τον άλλον, αν θα τον πληγώσει, είναι η αποκάλυψη της αλήθειας. Είναι το να μην υπάρχει κανένα σύννεφο αβεβαιότητας. Όλα στο φως. Και βέβαια επίσης ποτέ δεν εγκαταλείπει τους ανθρώπους της. Μένει εκεί στο πλευρό τους, τους στηρίζει απεριόριστα και τους βρίσκει και λύσεις. Για μένα αυτή η κάρτα φωνάζει ότι ναι, είστε εδώ για να δικαιωθείτε. Μάλιστα, λοιπόν, να πω βέβαια ότι παρόλο που είπα ότι το άνοιγμα δεν το περιορίζουμε στο αισθηματικό, εδώ μου φαίνεται ότι προς τα εκεί πάει, γιατί έχουμε το 5 κούπα που είναι μια κάρτα απώλειας, συναισθηματικής απώλειας, δηλαδή δηλώνει τη δυσκολία του συναισθήματος που επέρχεται μετά από έναν χωρισμό. Και την άρνηση αν θέλετε, να αποδεχτείτε αυτό το χωρισμό, έτσι, σας έχει στοιχήσει πάρα πολύ, το σκέφτεστε διαρκώς, βασανίζεστε διαρκώς και ίσως έχετε κάνει ένα σταμάτημα στη ζωή σας. Δηλαδή θέλω να πω ότι μπορεί να μην βλέπετε τίποτα γύρω σας, μπορεί να έχετε πάρα πολύ σημαντικά πράγματα στη ζωή σας ακόμη,
και εσείς να διαφορείτε για αυτά, γιατί βέβαια το καταλαβαίνω απόλυτα, το έχω νιώσει, όλοι μας το έχουμε νιώσει πιστεύω αυτό, το να μην μας ενδιαφέρει τίποτε άλλο, απλώς να είμαστε εστιασμένοι σε μια πολύ μεγάλη αδικία που μπορεί να έχει συμβεί εις βάρος μας αναφορικά με μια σχέση. Wow! Άσος πεντάκτηνο. Εδώ λοιπόν πιστεύω ότι είναι η δική σας η θέληση για να ξαναείστε με αυτόν τον άνθρωπο μαζί. Άσος πεντάκτηνο, ένας εξαιρετικός άσος, φαίνεται εδώ ότι δεν αντιμετωπίζετε αυτή τη σχέση, δεν την αντιμετωπίσατε ποτέ ούτε και τώρα σαν κάτι το επιπόλαιο στη ζωή σας, τουναντίον, βάλατε πολύ συναίσθημα, επενδύσατε σε αυτή τη σχέση και είναι κάτι πολύ σοβαρό και σημαντικό για εσάς. Πάμε να δούμε τι θα γίνει όμως αγαπημένες και αγαπημένοι, να δούμε αν θα δικαιωθείτε. Λοιπόν, σελήνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων, 6 σπαθί. Αστέρι, τι ωραίες κάρτες που είναι και αυτές. 7 σπαθί. Παιδιά, μια στο καρφί και μια στο πέταλο είναι. Πύργος. Μάλιστα. Λοιπόν, δύσκολα είναι τα πράγματα εδώ. Δεν ξέρω τι συμβαίνει στην άλλη πλευρά και υπάρχει τέτοια σύγκρουση. Μα μιλάμε για σύγκρουση, έτσι. Και ναι, κάπου είναι εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη. Οκ. Ο άνθρωπος αυτός διακατέχεται από έναν ή περισσότερους φόβους, θέλω να ξέρετε. Κάτι φοβάται και το φοβάται πάρα πολύ και δεν είναι σε θέση να το αντιμετωπίσει. Όταν συμβαίνουν στη ζωή του ή στη ζωή της δύσκολα πράγματα, δεν μπορεί, δηλαδή είναι σαν χάνεται και δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα για να το αντιμετωπίσει. Το ό,τι κι αν είναι αυτό που προκύπτει, όποια δυσκολία στη ζωή του ή στη ζωή της. Γιατί ξέρετε, τη συμπεριφορά που κάνουμε σε μία κατάσταση, την κάνουμε παντού, έτσι, δεν είναι κατ' επιλογή. Τώρα, το θέμα είναι ότι παρόλα αυτά και παρόλες τις απίστευτες δυσκολίες εδώ και τον εγκλωβισμό κλπ. Κάπου μέσα του ή μέσα της έχουν την ελπίδα ότι μπορείτε να είστε πάλι μαζί, ότι όλα μπορούν να διορθωθούν μαγικά, ας το πούμε με έναν τρόπο, διότι όταν έχω τέτοιες κάρτες εδώ, πύργος, έτσι, είναι πάρα πολύ, η απεικόνηση στη συγκεκριμένη ταρό είναι τόσο πολύ έντονη που δεν αφήνει περιθώρια, καθώς επίσης και εδώ το 8 σπαθί, βλέπετε για τι εγκλωβισμό μιλάμε, έτσι, και το 7 σπαθί επίσης είναι μια δύσκολη κάρτα. Παρόλα αυτά, έτσι, πραγματικά θαυμάζω αυτόν τον άνθρωπο που μέσα στην καταστροφή, μπορώ να το πω, βρίσκει τη δύναμη να ελπίζει. Κάτι είναι και αυτό. Βέβαια, η εμπειρία μου λέει ότι παρόλο που εδώ, ας πούμε, το 8 σπαθί σαν οχτάρι εμπεριέχει και τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας και φυσικά και έχει τη δύναμη να απεγκλωβιστεί από ό,τι και αν είναι αυτό που τον έχει εγκλωβίσει σε μια τέτοια κατάσταση, δυστυχώς δεν το πιστεύει. Γιατί όταν δεν πιστεύεις κάτι, δεν μπορείς να το κάνεις και πράξη φυσικά. Οπότε παραμένει στον εγκλωβισμό και στις ελπίδες. Τώρα εδώ η κάρτα αυτή μου δίνει κάποια στοιχεία, όσον αφορά τα εμπόδια εννοώ που υπάρχουν ανάμεσά σας, δηλαδή μπορεί να αναφέρεται στην ύπαρξη τρίτου προσώπου, μπορεί να αναφέρεται στο ότι ο άνθρωπος αυτός μπορεί να είναι κατ' επιλογή εργένης ή εργένης, μάλιστα. Προς το παρόν δυστυχώς, λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά
Δεν βλέπω αυτή τη δικαίωση να έρχεται και λυπάμαι ειλικρινά, αλλά θα το παλέψω ακόμα, δεν θα το παρατήσω. Παιδιά, είναι φοβερό το ότι ανοίγω διαρκώς κάρτες που μου επιβεβαιώνουν αναφορικά με παράλληλη σχέση, μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Μια επιβεβαίωση έχω πάρει εδώ. Βέβαια ότι υπάρχει πολύ έντονη η τάση να είστε και πάλι μαζί, και αυτό το έχω, γιατί έχω το αστέρι, έχω και την κάρτα της δύναμης που πολλές φορές δηλώνει συμφιλίωση, ας το πούμε. Λοιπόν, και πάθος ερωτικό μπορεί να δηλώνει, ή μπορεί να μας το φυλάει για έκπληξη αυτός ο άνθρωπος και να βρει τη δύναμή του, να μείνει στη δύναμή του ή στη δύναμή της, και να υπάρξουν έτσι κάποιες πολύ θετικές εξελίξεις ανάμεσά σας και πάνω απ' όλα βέβαια να δικαιωθείτε εσείς. Αυτό είναι το ζητούμενό μας σήμερα. Μάλιστα, η αλήθεια είναι ότι και πολλές διευκρινήσεις δεν έχω πάρει. Μπορώ να πω ότι περιπλέχτηκαν ακόμα περισσότερο τα πράγματα, γιατί βέβαια, εδώ μπορεί να δηλώνει για άλλη μία φορά την αδυναμία και τη δυσκολία αυτού του ανθρώπου να αντιμετωπίζει καταστάσεις. Μπορεί το συναίσθημά του να είναι απολύτως μπλοκαρισμένο. Εδώ έχουμε και την κάρτα της ήττας, αποχωρώ ηττημένος, και τσουπ, άλλο ένα αστέρι. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου. Δεν θυμάμαι αν το είπα. Και έχουμε και το ζώδιο του Λέοντα. Αυτά. Και βέβαια, επειδή δεν είναι ένα ξεκάθαρο αποτέλεσμα, πάμε να ανοίξουμε άλλη μία διευκρινιστική καρτούλα, να δούμε τι θα δούμε και αν τελικά θα δικαιωθείτε. Εγκράτεια, δεν μας απαντάει η εγκράτεια. Η εγκράτεια είναι μία κάρτα που αναφέρεται κυρίως στην υπομονή. Υπομονή και υπομονή. Όχι μόνο, αλλά εδώ θεωρώ ότι αυτό σημαίνει. Ας κάνω άλλη μία προσπάθεια. Μάλιστα, νομίζω ότι εδώ πήραμε μία μεγαλειώδη απάντηση. Έχουμε τον ήλιο και αφού την είδα και αυτή την καρτούλα θα σας τη δείξω. Είναι ο τρελός και θα σας τα πω όλα. Και μετά έχουμε και αυτή την καρτούλα. Λοιπόν, την οποία την έχουμε δεύτερη φορά, την έχουμε και εδώ. Λοιπόν, καταρχάς να σας πω να μην περιμένετε αύριο ότι θα υπάρξουν οι εξελίξεις. Γιατί με την εγκράτεια που είδαμε σημαίνει ότι χρειάζεται χρόνος. Έτσι, υπομονή και χρόνος. Όμως, η τελική έκβαση της υπόθεσης φαίνεται ότι θα είναι πάρα πολύ θετική για σας, ότι πραγματικά θα δικαιωθείτε, γιατί εδώ έχουμε δύο εξαιρετικές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας, και τον ήλιο και τον τρελό. Και εδώ με το 6 σπαθί που είναι το καλύτερο σπαθί που έχουμε, κοιτάξτε τι ωραία που πιάνουν επιτέλους στεριά. Είναι μία κάρτα που φέρνει ηρεμία, εδώ φέρνει χαρά, φέρνει ευτυχία ο ήλιος, πάρα πολλά θετικά φέρνει ο ήλιος, είναι μία καταπληκτική κάρτα. Θεωρώ λοιπόν ότι όχι άμεσα, αλλά λίγο πιο μακροπρόθεσμα θα δικαιωθείτε. Μας βασάνισε, αλλά ο επιμένων νικά, όπως το έχω ξαναπεί, γιατί βέβαια να σας πω κάτι, όταν μάλλον είναι οι κάρτες δεν θέλουν να απαντήσουν,
Θα μπορούσα να είχα ανοίξει έτσι, όλες τις κάρτες που έχω και να μην είχαμε πάρει καθαρή απάντηση. Δηλαδή να πηγαίναμε όπως εδώ, μία θετικό, μία αρνητικό, μία θετική. Λοιπόν, όμως, προφανώς θέλαν να μας τονίσουν ότι είναι κάτι το οποίο δεν θα γίνει άμεσα, όμως θα γίνει και αυτό είναι το σημαντικό. Άρα όσες και όσοι ενδιαφέρεστε για μια πολύ πολύ μεγάλη αδικία που έχει γίνει εις βάρος σας αναφορικά με κάτι αισθηματικό, ναι, ο ήλιος θα βγει ξανά στη ζωή σας και εσείς θα δικαιωθείτε. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλοι καλά και φυσικά να έχουμε μια πολύ θετική έκβαση και στο δικό σας άνοιγμα. Πόσες είναι? 3. Εντάξει. Τι βλέπουμε εδώ? Εδώ βλέπουμε περίεργες ενέργειες, δηλαδή περίεργες, ανάμεικτες. Έχουμε διλήμματα, έχουμε πιθανότατα μία πρόθεση για συμφιλίωση, για μία θετική κίνηση, εν πάση περιπτώσει, ανάμεσα σε ένα ζευγάρι που μπορεί να έχει έτσι κάπως τσακωθεί, λογοφέρει οτιδήποτε, ή να έχει χωρίσει ακόμα, αλλά είναι κάτι που δεν θα γίνει άμεσα. Θέλει δρόμο ακόμα και πολύ υπομονή. Έχω κουραστεί να τη λέω αυτή τη λέξη, αλλά θα μου πείτε ότι, μάλλον εγώ θα σας το πω, ότι η υπομονή είναι στη ζωή μας πολύ πολύ απαραίτητη. Τίποτα δεν γίνεται την ώρα που το θέλουμε και πιστεύω ότι υπάρχει κάποιος πολύ σοβαρός λόγος γι' αυτό. Μάλιστα. Εξακολουθούν τα μηνυματάκια. Εξαιτίας μιας γυναίκας, βλέπω εδώ το μήνυμα, έχετε πληγωθεί πάρα πολύ. Πάρα πολύ όμως. Μια γυναίκα έχει παίξει ένα ρόλο, δεν ξέρω για ποιο θέμα και τι, πιθανότατα μπορεί να είναι και μπορεί να είναι αισθηματικό, μπορεί να μπει και ανάμεσα σε εσάς και σε κάποιο πρόσωπο και να χωρίσατε και βέβαια όλο αυτό σας έχει προκαλέσει ένα πολύ μεγάλο πόνο και έχετε απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, εσείς εδώ ακόλουθος των ράβδων με ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια, έτσι, φέρνει το καινούριο, το φρέσκο, έχει πολύ ενθουσιασμό η κάρτα αυτή και μπορεί να καταστρώνετε σχέδια. Τώρα θα δούμε προς τα που πηγαίνει και βασίλισσα των ράβδων. Δεν σας πιάνει κανένας. Να περιμένετε πολύ γρήγορες εξελίξεις στη ζωή σας. Έχουμε εδώ το ζώδιο του κρυού. Έχουμε εδώ και το 5 πεντάκτηνο. Ίσως κάποιοι από εσάς να είστε υπερβολικά αγχωμένοι, μπορεί και στρεσαρισμένοι. Και βέβαια αν έχετε βάλει μπροστά έτσι ή τουλάχιστον το δουλεύετε μέσα στο μυαλό σας ένα μεγαλεπίβολο σχέδιο, το θεωρώ πάρα πολύ λογικό να έχετε άγχος. Η κάρτα σας λέει ότι ζητήστε βοήθεια όπου δείτε ότι εσείς ας πούμε μπορεί να μην τα καταφέρνετε ή να χρειάζεστε περαιτέρω γνώσεις, κάτι πάντως, έτσι. Ζητήστε βοήθεια και θα τη λάβετε. Δεν βλέπω βέβαια σε τι θέλετε προς το παρόν να δικαιωθείτε. Θα το δούμε όμως, εύχομαι στην πορεία. Λοιπόν, wow! 2 κούπα. Πάλι ερωτικά έχουμε. Το 2 κούπα και το 3 σπαθί, μάλιστα. Και ο μάγος. Και το 5 μπαστούνι και ο υπότης πεντάκτηνο και ο αρχιερέας. Πολύ ωραία. Τι να σας πω. Λοιπόν, έτσι μια κοπελιά τώρα τη σκέφτομαι πολύ.
Λοιπόν, εδώ έχουμε, να δω το σχόλιο της, θα περιμένω. Έχουμε ο υπότης πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Εδώ με τον αρχιερέα έχουμε το ζώδιο του Ταύρου και αυτά είναι τα καθαρά ζώδια που έχω μέχρι στιγμής. Λοιπόν, αυτό που εγώ βλέπω και εντάξει τώρα είναι πολύ ξεκάθαρο το ότι θέλετε να δικαιωθείτε, για ποιον λόγο θέλετε κιόλας. Ερωτευτήκατε παράφορα, ζήσατε έναν πάρα πολύ δυνατό έρωτα που πιστέψατε ότι αυτός θα είναι και ο έρωτας της ζωής σας, η σχέση της ζωής σας. Και είναι πιθανό να το πιστεύετε και ακόμα. Όμως, εδώ βλέπω ότι ίσως αυτός ο άνθρωπος κάπου σας ξεγέλασε και μπορεί να είναι και παντρεμένος, παντρεμένη και σας έβαλε σε μία, καταρχάς σας πλήγωσε πάρα πολύ, δεν το συζητάμε αυτό, αλλά σας έβαλε σε μία διαδικασία να νιώθετε την ανάγκη να ξεχωρίσετε, να έχετε την πρώτη θέση στην καρδιά του, έτσι σας έβαλε σε έναν ανταγωνισμό και τελικά φαίνεται, σε πρώτη φάση τουλάχιστον, ότι ο άνθρωπος αυτός παρέμεινε στο γάμο του ή στο γάμο της. Για να δούμε, τι θα δούμε παρακάτω. Βασίλισσα Σπαθή, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Βασιλιάς των Ράβδων, Λέων. Υπότης πεντάκτηνο, 2 φορές έχουμε το ζώδιο της Παρθένου εδώ. Τι λες τώρα? Λοιπόν. Είναι σαν να έχουμε έτσι 3 ανθρώπους εδώ και να υπάρχει μια σύγκρουση. Γιατί βέβαια η βασίλισσα των Ράβδων, ας πούμε, με το βασιλιά Μπαστούνι, έχουν πολύ μεγάλες διαφορές μεταξύ τους, στις ενέργειες και τις ποιότητές τους. Εδώ έχουμε έτσι μία αποστασιοποίηση, μία σοβαρότητα, δεν δείχνω το συναίσθημά μου, είναι πιο έτσι κάπως πιο ψυχρή, πιο σοβαρή, ενώ εδώ έχουμε το πάθος και τον ενθουσιασμό και άλλες εντελώς διαφορετικές έτσι ποιότητες και ενέργειες. Και βέβαια ένας υπότης πεντάκτηνο είναι πάντοτε ένας άνθρωπος που κινείται σε πάρα πολύ αργούς ρυθμούς. Φυσικά οφείλουμε να του αναγνωρίσουμε ή να τις αναγνωρίσουμε ότι έχουν σταθερότητα σε αυτό που κάνουν, δεν επιλέγουν επιπόλαια συντρόφους κλπ. Αλλά εδώ είναι σαν να μας λέει κιόλας ότι δεν πρόκειται να αλλάξει και κάτι. Καμία έκπληξη δεν πρόκειται να υπάρξει στον ορίζοντα, εκτός αν τώρα εδώ δούμε και τις εκπλήξεις. Μάλιστα, έχουμε πάρα πολύ σοβαρές δηλώσεις εδώ τώρα και φυσικά εννοείται ότι θα ζητήσω διευκρίνηση, γιατί αυτό που βλέπω μέχρι στιγμής είναι ότι σκέφτεται, έχει συνειδητοποιήσει ότι σας έχει αδικήσει, αυτό είναι κάτι, και το καταλαβαίνει ότι έχει κάνει πολύ μεγάλο λάθος. Από την άλλη όμως είναι ένας άνθρωπος ασταθής, αναβλητικός ή αναβλητική. Σκέφτεται λοιπόν το καινούριο ξεκίνημα, αν μπορεί να γίνει ένα ξεκίνημα ανάμεσά σας, να αρχίσετε από την αρχή και να έχετε και να σας ανταποδώσει, εν πάση περιπτώσει, αυτά που έχετε προσφέρει. Και εδώ
σκέφτεται πάρα πολύ σοβαρά την επανασύνδεση, την οποία με την κάρτα αυτή δεν την αποκλείω, έτσι, για κάποιες, για κάποιους. Παρόλα αυτά όμως, οπωσδήποτε θέλω διευκρίνηση, γιατί εντάξει, έχω και μία κάρτα που μου λέει, όπως σας είπα, μου μιλά για αναβλητικότητα, για έναν άνθρωπο που δεν είναι καθόλου σταθερός στις αποφάσεις του, που μπορεί να ονειρεύεται διάφορα πράγματα και τελικά να μην κάνει απολύτως τίποτα. Μάλιστα, ναι, κανονικά αυτή την κάρτα ήθελα εδώ. Γιατί όταν κόβω και ζητώ διευκρίνηση, θέλω το μεσαίο κόψιμο. Το θυμήθηκα την τελευταία στιγμή, γιατί βέβαια εδώ έχουμε μια πάρα πολύ μεγάλη ανατροπή, πιστεύω, τεράστια ανατροπή, και όντως κάποιοι έχετε να περιμένετε επιστροφή αυτού του ανθρώπου, ή αν δεν είναι επιστροφή με την έννοια ότι θα είστε και πάλι μαζί, πιστεύω ότι μπορεί να έχει να κάνει με το ότι θα θελήσει να σας ζητήσει συγγνώμη, πιθανότατα να εκφράσει και το συναίσθημά του ή το συναίσθημά της, έτσι, γιατί δεν μπορούμε να πούμε ότι ξαφνικά όλα λύνονται δια μαγείας, και κυρίως, να σας πω την αλήθεια, η κάρτα που μου λέει βάλε λίγο φρένο, είναι αυτή εδώ, γιατί είναι μία κάρτα που αναφέρεται έτσι σε έναν άνθρωπο που δημιουργεί μέσα στο μυαλό του ιστορίες, σενάρια, τα οποία μπορεί και ποτέ να μην κάνει πραγματικότητα. Επειδή όμως η διευκρίνησή μας είναι αυτή η υπέροχη καταπληκτική κάρτα, γι' αυτό σας λέω ότι μπορεί να μην είναι επανασύνδεση με την έννοια ότι και καλά τώρα πάλι θα είμαστε μαζί, καλά και αγαπημένοι, αλλά ότι θα σας δικαιώσει, μια και το έχει συνειδητοποιήσει τόσο καλά ότι έχει φταίξει, ότι δεν σας έχει φερθεί καλά και ότι σας οφείλει πολλά. Έστω και αυτό καλό είναι, και πραγματικά σας το εύχομαι να βρει τη δύναμη και να ζητήσει τουλάχιστον ένα συγγνώμη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε καλά και να δούμε ένα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα και να δικαιωθείτε. Γιατί αυτός είναι και ο σκοπός μου σήμερα. Για να δούμε εδώ, μάλιστα, έχω ξεντρελαθεί με την απεικόνιση που έχουν αυτές οι κάρτες. Φαίνεται λοιπόν εδώ ότι προσπαθείτε να κρατήσετε ισορροπίες, προφανώς εξαιτίας της αδικίας που έχει γίνει εις βάρος σας, που δεν έχω ακόμα μια ξεκάθαρη εικόνα σε τι αναφέρεται αυτή η αδικία, μπορεί να αναφέρεται σε αισθηματικά. Βέβαια αυτός ο άσος, ο υπέροχος άσος κούπα, αναφέρεται σε αισθηματικά κάθε είδους, με την έννοια της σχέσης, της φιλίας, των οικογενειακών σχέσεων, όπου υπάρχει αγάπη, παιδιά, έτσι, όπου υπάρχει αγάπη. Μάλιστα, και η αλήθεια είναι ότι από τότε που έχω αλλάξει κάρτες, δεν έχει εμφανιστεί αυτή η κάρτα, παλιά τη βλέπαμε συνέχεια. Είναι η κάρτα είναι ο διάβολος εδώ. Ο διάβολος λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του εγώ καιρό. Είναι μια κάρτα που μιλάει για εγκλωβισμούς, μιλάει για δύσκολες καταστάσεις, αναφέρεται σε οτιδήποτε μπορεί να κάνει έναν άνθρωπο να φαίνεται ότι δεν έχει τον έλεγχο, κακές συνήθειες, αιμονές, εξαρτήσεις. Μπορεί να αναφέρεται σε κάτι πολύ σοβαρό στη ζωή σας, ότι
αυτό θα σας βάλει στη διαδικασία να δώσετε μία μάχη. Θέλω να σας πω ότι η κάρτα αναφέρει ότι έχετε τη δύναμη και μπορείτε να ξεφύγετε από οτιδήποτε είναι αυτό που σας έχει εγκλωβίσει τόσο πολύ και φυσικά μπορεί να είναι αυτό το θέμα που κάνουμε σήμερα, ότι έχετε αδικηθεί πάρα πολύ, έχετε πληγωθεί, έχετε πονέσει, έτσι μπορεί να είναι φυσικά για το συναίσθημα, αλλά με το να το σκέφτεστε αιμονικά δεν βοηθάτε εσάς. Αυτό το μήνυμα στέλνει εδώ, ότι μπορείτε να ξεφύγετε αν το θέλετε και αν το πιστέψετε κι εσείς. Για να δούμε παρακάτω, τι θα δούμε. Μάλιστα, πολύ εντυπωσιακές κάρτες έχουμε. Πάρα πολύ εντυπωσιακές, δηλαδή εντάξει με στέλνει τώρα τελείως η απεικόνιση που έχει το 2 κούπα στη συγκεκριμένη ταρό. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι η κάρτα δεν αναφέρεται μόνο σε ερωτικά, αλλά αναφέρεται και σε συνεργασίες. Και μπορεί εδώ να δόθηκε περισσότερη έμφαση στις συνεργασίες, γιατί απεικονίζει έτσι δύο άντρες, πολεμιστές, ό,τι είναι. Μια και αυτές οι κάρτες είναι εμπνευσμένες από τις λαϊκές παραδόσεις του ολόκληρου του κόσμου. Ας πούμε εδώ, κοιτάξτε, είμαστε στην Αφρική. Πολύ ωραία κάρτα αυτή, εδώ είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Τώρα, πάμε να δούμε τι γίνεται. Υπάρχει, παιδιά, μεγάλος προβληματισμός, πολύ μεγάλος προβληματισμός, αυτό είναι το μόνο σίγουρο εδώ, και διλήμματα και σίγουρα υπάρχει πάρα πολύ έντονα και η σκέψη της επιστροφής κάποιου ανθρώπου στη ζωή σας. Έχουμε τη Βασίλισσα Πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρο, δεύτερη φορά στο άνοιγμά μας. Άλλο καθαρό ζώδιο δεν έχουμε. Υπάρχει πολύ έντονα, το λέω και πάλι, η τάση επιστροφής. Ο άνθρωπος αυτός θεωρεί ότι είστε το απόλυτο και το ιδανικό ζευγάρι, ένα πολύ αρμονικό τέριασμα, αλλά έχουμε εμπόδια, έχουμε δυσκολίες, πολλές δυσκολίες. Για πάμε να δούμε. Και πάθος επίσης, εκτός από συναίσθημα έχει και πάθος. Προς εσάς. Μάλιστα. Βασιλιάς μπαστούνι, αρχιέρεια και άσος των ράβδων. Λοιπόν, δεν ξέρω αν υπάρχει μια γυναίκα στη ζωή αυτού του ανθρώπου, στα κορίτσια μου απευθύνομαι τώρα, που έχει πολύ αρνητική επιρροή πάνω σε αυτόν τον άνθρωπο. Έχουμε και το ζώδιο του Λέοντα, όμως, έχω την εντύπωση με αυτό τον άσο μπαστούνι εδώ, ότι κάτι γίνεται, κάτι θα γίνει μάλλον, όχι γίνεται, κάτι θα γίνει. Αυτή την αίσθηση έχω και την έχω πολύ έντονα. Για να δούμε τι θα δούμε. Καταστάσεις δύσκολες, παιδιά, δύσκολες, απόσταση σας χωρίζει, τρίτο πρόσωπο σας χωρίζει, κάτι σας χωρίζει και είναι και δυνατό. Όπα, εδώ, αυτό θέλω να δω, λοιπόν. Μάλιστα, τι λες τώρα, οκ. Για κάποιους μπορεί να είναι σχέση που
υπάρχει μεγάλη χιλιομετρική απόσταση. Για κάποιους άλλους το πρόβλημα μπορεί να έχει να κάνει με το ότι ο άνθρωπος αυτός είναι κατ' επιλογή εργένης ή εργένισσα. Υπάρχει όμως συναίσθημα, ρε παιδιά, πολύ έντονο. Έχω εδώ και το ζώδιο του Σκορπιού, έχω και το ζώδιο του Καρκίνου, μπήκαμε και στο νερό λοιπόν. Μία τελευταία καρτούλα διευκρινιστική θα ανοίξω. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας πω μέχρι στιγμής ότι θα υπάρξει, ότι θα δικαιωθείτε από το συγκεκριμένο άνθρωπο τουλάχιστον. Γιατί είναι μια κατάσταση μήλος, πολύ πολύ ανακατεμένα όλα, κι όμως, έρχεται εδώ αυτός ο βασιλιάς, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου, είναι ο βασιλιάς Σπαθί και έρχεται να φέρει τη δικαιοσύνη. Γιατί είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της εντιμότητας και της δικαιοσύνης. Υπάρχει λοιπόν μία πολύ μεγάλη πιθανότητα, έτσι μου βγαίνει και ακριβώς έτσι θα σας το πω, να έρθει στη ζωή σας κάποιος άλλος άνθρωπος που θα σας δικαιώσει. Και θα έχει τα χαρακτηριστικά του βασιλιά Κούπα. Γιατί αν θέλετε εδώ με αυτό το εννιάρι που δηλώνει πολλές φορές τον κατ' επιλογή εργένη, εργένισσα, έχω την εντύπωση ότι κλείνει αυτή η ιστορία, παρότι είναι εννιάρι. Αυτό νιώθω και αυτό σας μεταφέρω. Και ότι εδώ θα δικαιωθείτε από κάποιον άλλον άνθρωπο που θα μπει στη ζωή σας. Έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες στη θετική του μορφή. Είναι τρυφερός, είναι ευαίσθητος, είναι ρομαντικός και αντίστοιχα βέβαια στο θηλυκό για τους κυρίους της παρέας. Και πολύ πιο καθαρός άνθρωπος, καθαρός με την έννοια του ότι δεν έχει υποχρεώσεις άλλες, ότι δεν υπάρχουν εμπόδια, γιατί δεν το θεωρώ τυχαίο που έπεσε ο βασιλιάς Σπαθί ως καταληκτική κάρτα. Ήταν πάνω που σας έλεγα ότι δεν το βλέπω να δικαιώνεστε από αυτόν τον άνθρωπο. Όμως είναι μια ανατροπή μεγάλη ο βασιλιάς Σπαθί και θεωρώ ότι έτσι το νιώθω και ακριβώς έτσι σας το μεταφέρω, ότι στη ζωή σας θα μπει ένας καινούριος άνθρωπος και αυτός θα σας δικαιώσει. Αν και εφόσον του το επιτρέψετε ή της το επιτρέψετε, έτσι, γιατί πολλές φορές όταν είμαστε κάπου, όταν δίνουμε την ενέργειά μας κάπου αλλού και σκεφτόμαστε κάτι άλλο, είναι πολύ πιθανό να μην δούμε ό,τι και αν περάσει από δίπλα μας. Αυτά αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.